Καλησπέρα παιδιά, για ακόμα μία φορά από το Σάπιο Pool. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαστε εδώ μαζί σας για ακόμη μία φορά για να κάνουμε ένα βίντεο αυτή τη φορά όσον αφορά το Pool Tool, το website Pool Tool, την πλατφόρμα αυτή, η οποία έχει δημιουργηθεί από μέλη του community του Cardano και στόχο έχουν να απλοποιήσουν τη διαδικασία ώστε να βλέπουμε και εμείς οι pool operators και εσείς οι delegators που έχετε κάνει stake, τα pool στα οποία έχετε κάνει stake και τη γενική τους λειτουργία. Πριν ξεκινήσουμε, θα κάνουμε πάλι μια ανασκόπηση στο website μας. Κατέβουμε προς τα κάτω, θα δούμε εδώ διάφορα. Θα πάμε στο κανάλι μας, στο YouTube και μπορούμε να κάνουμε subscribe. Τώρα εγώ έχω πει με τη... όχι, ok. Θα κάνουμε μια εγγραφή και θα μπορούμε να εγγραφούμε στο κανάλι μας και να μεγαλώσουμε το pool, να μεγαλώσουμε το community και στο τέλος να γίνει αυτό που έχουμε πει όλοι παιδιά, να βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία. Πάμε στο pool tool. Ωραία. Αυτό εδώ είναι το link. Πολύ ωραία. Εδώ είναι το dashboard. Βλέπουμε το total stake, τα active pools, τα stake addresses κλπ. Το epoch τελειώνει σε 2 ώρες. Πάμε να κάνουμε search και να βρούμε το Σάπιο. Ωραία. Μας πάρει λιγάκι μέχρι να φορτώσει. Πριν φορτώσει παιδιά να πούμε και κάτι άλλο. Εδώ που γράφει English. Συγγνώμη, έχουμε πατήσει, όχι, εδώ. Πριν ξεκινήσουμε να πούμε και κάτι άλλο. Εδώ που γράφει English μπορούμε να πατήσουμε και ελληνικά. Και να δούμε και στα ελληνικά τις ετικέτες μας που υπάρχουν εδώ που θα εξηγήσουμε σε λιγάκι. Και πριν ξεκινήσουμε θέλω να πούμε το εξής, ότι στα ελληνικά η μετάφραση έχει γίνει από το Σάπιο Pool. Από τον ελεύθερο χρόνο μας, όταν αρχίσαμε να ασχολούμαστε γενικά με το Cardano, να δούμε τι θα κάνουμε με το Pool και όλα αυτά, είπαμε ότι θα κάνουμε και τη μετάφραση, αφού μας δόθηκε η ευκαιρία, γιατί το ψάξαμε. Κάναμε και τη μετάφραση και στο Pool Tool και στο Anda Pools. Οπότε και στα δύο αυτά μεγάλα website που έχουν φτιάξει τα communities, κάποια μέλη από τα communities, θα βρείτε πάρα πολλά πράγματα στα ελληνικά και ελπίζουμε όσους δεν ξέρουν αγγλικά να τους βοηθήσουν. Συγκεκριμένα κιόλας αυτό το website το έχει φτιάξει ένας Αμερικάνος που είναι software engineer, ο οποίος έχουμε μιλήσει και κάποιες φορές μαζί. Του αρέσει πολύ η Ελλάδα και εγώ του πάω προσωπικά να έρθει στην Ελαφώνησο άμα θέλει, γιατί εντάξει είναι και από τα αγαπημένα μου μέρη που υπάρχουν στην Ελλάδα και πηγαίνω και συνέχεια διακοπές εκεί. Μου είπε ότι μπορεί να έρθει με το στεοπλοϊκό του. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Πάμε στα αγγλικά. Εδώ μπορούμε να δούμε, παιδιά, έτσι, να αναλύσουμε τον πίνακα. Αν υπάρχουν κάποια λάθη και λοιπά, μπορείτε να μας τα στείλετε. Εντάξει, άνθρωποι είμαστε και κάνουμε και λάθη, έτσι, δεν είμαστε τέλειοι. Πάμε στα αγγλικά. Ωραία. Πάμε λοιπόν να εξηγήσουμε τι κάνει το κάθε ένα. Ticker. Το ticker, παιδιά, είναι μέχρι 5 γράμματα και είναι όπως το ticker της μετοχής, δηλαδή ουσιαστικά συμβολίζει το pool το οποίο τρέχουμε. Εμείς είναι Σάπιο Pool και έχουμε βάλει το ticker Σάπιο. Το pool name, αν ανοίξουμε εδώ την καρτέλα, θα μας δρομολογήσει στην ιστοσελίδα μας. Το pool ID, ωραία. Τι είναι το pool ID? Το pool ID, παιδιά, είναι η ταυτότητα. Τι εννοούμε τον όρο ταυτότητα? Φανταστείτε ότι πάτε σε μια δημοτική αρχή, σε μια δημόσια υπηρεσία, σε ένα αστυνομικό τμήμα και πρέπει με κάποιο τρόπο να φανερώσετε ότι ουσιαστικά αυτός που λέτε ότι είστε εσείς ο ίδιος. Αυτό γίνεται με την ταυτότητά μας. Με την επίδειξη της ταυτότητά μας είναι κάτι μοναδικό, το δείχνουμε και έτσι φανερώνουμε στο φυσικό κόσμο στον οποίο υπάρχουμε ότι είμαστε, εγώ είμαι ο Δημήτρης με την τάδε ταυτότητα και είμαι μοναδικός. Το Σάπιο Pool και τα pools γενικά έχουν κάτι αντίστοιχο, το Pool ID. Άρα, στο κομμάτι του blockchain, εμείς μπορούν να μας βρούνε με αυτό το συγκεκριμένο αλφαριθμητικό address. Πολύ ωραία. Πάμε να συνεχίσουμε. Epoch fee, variable fee, και declared pledge. Ωραία. Πριν ξεκινήσουμε, πάμε να δούμε λίγο τι είναι το epoch fee και το variable fee. Με συγχωρείτε για τα αγγλικά μου, μια φορά κάνω και εγώ λάθος. Ωραία. Ας ανοίξουμε το board της Microsoft.
και ας αρχίσουμε να γράφουμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Epoch. Ίσον 5 ημέρες. Block. Πάμε στην περίπτωσή μας που έχουμε παράγει ένα. Σε ένα epoch, παιδιά, μπορούμε να παράγουμε περισσότερα block. Rewards για αυτό το block. Ας υποθέσουμε ότι είναι 1000. Epoch fee ίσον 340 και το variable fee. Το είπα σωστά, εντάξει. Και το variable fee που είναι 1%. Ωραία. Πάμε. Ας σβήσουμε το epoch. Το epoch, παιδιά, είπαμε είναι 5 ημέρες, έτσι. 24 ώρες, 5 ημέρες. Το σβήνουμε. Παράξαμε ένα block. Το σβήνουμε. Rewards 1000. Το σβήνουμε. Epoch 340 και 1% το variable fee. Ωραία. Μισό λεπτάκι, δώστε μου να κάνω και ένα clear εδώ. Ωραία. Άρα, όταν θα παράξουμε ένα block και θα πάρουμε 1000 ADA reward, συγγνώμη, όταν θα πάρουμε 1000 ADA reward, 1000 ADA, το πρωτόκολλο by default έρχεται και μας λέει στα 1000 ADA θα αφαιρέσουμε τα 340, γιατί αυτά θα πάνε στα λειτουργικά κόστη του stake pool operator. Οπότε θα μας μείνουν 660 ADA. Πολύ ωραία, και έρχεται το stake pool, το Sapio pool δηλαδή, και λέει θα σας βάλω 1% στα 660. Άρα αυτό μας κάνει 6,6 ADA το reward του pool. Εντάξει, άρα το 1% είναι αυτά τα 6,6 και τα 340 είναι το epoch fee που από μόνο του το πρωτόκολλο ουσιαστικά έχει βάλει by default, ώστε οι stake pool operators τα λειτουργικά τους έξοδα να τα μειώσουν. Συγγνώμη, να έχουν τα έξοδα για τα λειτουργικά τους. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Κάναμε εδώ μια πολύ ωραία παρένθεση. Declare pledge. Ωραία. Τι είναι αυτό? Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 380.000 live stake, τα οποία θα αναλύσουμε μετά. Από αυτά, τα 25.000 είναι αυτά που έχουμε βάλει εμείς, οι pool operators, έχουμε δεσμευτεί και τα έχουμε βάλει στο pool μας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όσο λειτουργεί το pool, εμείς θα έχουμε αυτά τα συγκεκριμένα ADA μέσα, τα οποία δεν πρόκειται ποτέ να βγουν και από εκεί όσο υπάρχει το pool. Το μόνο που θα κάνουμε ουσιαστικά και στο μέλλον είναι να το αυξάνουμε. Για να δείχνουμε όλο και περισσότερο τη δέσμευσή μας στο πρωτόκολλο. Από τη στιγμή που θα υπάρχουν, έτσι. Συνεχίζουμε. Το πράσινο το tick, αυτό εδώ πέρα που βλέπετε, θα σας εξηγήσω και αυτό τι είναι. Τι είναι. Ουσιαστικά εμείς ωραία, σας έχουμε πει ότι έχουμε βάλει 25.000. Το ξέρετε όμως? Ή θεωρούμε νέο, αφού μας το είπε ο Δημήτρης και το Sapio Pool, ότι ναι, τον εμπιστευόμαστε? Αυτό εδώ μας δείχνει ότι ναι, τα έχουμε βάλει. Αν θα πάμε και θα δούμε εδώ πέρα και θα κάνουμε ένα search, μπορούμε να δούμε άλλα pool, το οποίο το χ, που θα είναι κόκκινο, θα μας δείχνει ότι έχουν πει οι stake pool operators ότι θα τα βάλουν αυτά τα συγκεκριμένα ADA, αλλά ακόμα δεν έχουν μπει. Πάμε παρακάτω. Epoch 248 Return of Investment Toros. Μας δείχνει το 0% γιατί ακόμα δεν έχει γυρίσει κάτι. Active Stake, ωραία, και Live Stake. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε, παιδιά, να δείξουμε λίγο τη διαφορά. Το Active Stake ουσιαστικά είναι κάτι το οποίο υπάρχει μέχρι 2 epoch πριν. Ένα snapshot, ένα στιγμιότυπο το οποίο έχει πάρει, έχουν πάρει στο blockchain, για να μπορέσουμε ουσιαστικά να πούμε ότι όταν λειτουργήσε αυτό το συγκεκριμένο epoch είχαμε 334.000 κάπα stake delegate στο pool μας. Το percentage είναι ότι άμα διαιρέσουμε αυτό για το συνολικό stake θα μας βγάλει το 0,001% του active stake μας. Epoch blocks. Αυτά τα blocks που έχουμε πάρει στο epoch, το οποίο είναι 1. Και αυτό εδώ είναι το συνολικό, αν το διαιρέσουμε με τα συνολικά blocks που έχουν πάρθει στο epoch. Οπότε είναι 0,006%. Συνεχίζουμε. Το height, από αυτό εδώ θα θέλουμε να σας πούμε ότι αυτό που βλέπουμε είναι το πράσινο, που δείχνει το performance, δηλαδή και την υγεία του pool, το network performance, το οποίο όταν είναι πράσινο σημαίνει ότι το pool είναι υγιέστατο, λειτουργεί κανονικά και από τη στιγμή που έχει παράξει έστω και ένα block, δεν υπάρχει κάποιο τεχνικό πρόβλημα.
Οπότε, κοιτάμε αυτό, αν είναι πράσινο. Δεν σημαίνει βέβαια, παιδιά, συγγνώμη, ότι αν κάποιος δεν έχει πάρει 0 μπλοκ, ότι είναι λειτουργικό το μπλοκ, έτσι, για να τα λέμε και όλα. Απλά αυτή τη στιγμή δείχνει ότι έχουμε πάρει ένα μπλοκ, οπότε λειτουργούμε κανονικά. Live stake είναι το percentage, το 100 και το συνολικό. Το συνολικό τι γίνεται? Έχουν έρθει κάποιοι άλλοι delegators οι οποίοι θα μπουν ουσιαστικά 2 epoch αργότερα. Οπότε, μόλις ολοκληρωθούν τα epoch αυτά, θα δούμε εδώ πέρα το συνολικό, το active, συγγνώμη, το ενεργό να γίνει 481.000. Και αυτό εδώ είναι το percentage, αν το κάνουμε divide, δηλαδή αν το διαιρέσουμε για το συνολικό stake, το οποίο έχει γίνει, και το οποίο είναι 0,002%. Το return of stake συνολικά που υπάρχει από τη στιγμή που δημιουργήθηκε το pool, και το ίδιο για τα blocks από τη στιγμή που δημιουργήθηκε, πόσα blocks έχουν δημιουργηθεί. Αυτά, παιδιά, είναι τα ticket, οι ετικέτες, συγγνώμη. Εντάξει, εγώ μπορώ να ανοίξω εδώ να πάω και να δω pool details και διάφορα άλλα. Okay. Γενικά εξερευνήστε λίγο το dashboard, τον πίνακα ελέγχου, ας το πούμε, και ό,τι θέλετε μας ρωτάτε. Μπορείτε να πάτε και εδώ, πάλι όπως είπαμε, να δείτε το ελληνικό κομμάτι. Ελπίζουμε να βοηθήσουμε πάλι τους ανθρώπους που δεν ξέρουν πολύ καλά αγγλικά. Και προχωράμε. Και πριν τελειώσουμε, ας δείξουμε π.χ. του Binance, μιας και ξέρετε περισσότεροι, τα variable fee. Βλέπουμε ότι είναι 6%, είναι fix 340, δεν το έχουν αυξήσει αυτό, κλπ. Βλέπουμε, ας πούμε, ότι έχει παράξει 10 blocks, το οποίο είναι το 0,057% επί του συνόλου. Μπορούμε να πάμε και στο eToro, ας πούμε. Για όσοι το ξέρουν, το οποίο και αυτό έχει 100% όπως βλέπετε, variable fee. Αυτά, παιδιά, ευχαριστούμε πολύ. Κάντε join στο community, ελάτε στο Telegram να μιλήσουμε, να γίνει μεγάλο το community κι άλλο, να είμαστε ένα πολύ μεγάλο Greek community και γενικά ένα Cardano community πολύ μεγάλο, το οποίο θα είναι και πρωτοποριακό. Να είστε καλά, καλή συνέχεια, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.